Ήταν επικίνδυνος. Ο Γεωργιάδης ήταν επικίνδυνος. Αυτό το βίντεο δεν τιμωρήθηκε ο Γεωργιάδης. Πόσες αγωνιστικές τιμωρήθηκε? 2-3, πόσοι είπαν? 0. Πόσες? Μία. 0. Όμως είχε τιμωρηθεί. Είχε τιμωρηθεί 3 εξ αρχής. Ναι. Και μετά έγινε μία. Άκου να δεις για πράγματα που δεν ξέρετε. Όχι, δεν ξέρουμε. Αυτά που γίνανε. Περίμενε. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Ότι στο Γεωργιάδη Το Βιτόλο, λειτουργήσε το βίντεο. Άκου να δεις. Το είδανε. Αυτό τώρα που δεν ξέρεις. Το βλέπαν το βίντεο. Λειτουργήσε το βίντεο γιατί δεν τον έδωσε ούτε καν κάρτα. Στο Βιτόλο έδωσε κάρτα. Είναι έτσι αυτό που λέτε. Αλλά έδωσε λαθασμένο χρόνο. Δεν έχει σχέση, έδωσε. Στο άλλο δεν είδα. Ρόσμπερ του Πάουκ έδωσε. Έχω δίκιο. Έχω δίκιο. Ο Βιτόλο τιμωρήθηκε κακώς με κίτρινη κάρτα, έπρεπε να τιμωρηθεί με κόκκινη. Σωστά. Τιμωρήθηκε όμως. Τιμωρήθηκε. Άμα δεν τιμωρήσετε σωστά, πρέπει αυτός ο διαιτητής. Δεν τιμωρήθηκε σωστά. Ήταν η κρίση του διαιτητή, λαθασμένη, αλλά ήταν Θα κρίση. σου πω και το άλλο όμως. Του Βιτόλου το μαρκάρισμα ήταν μαρκάρισμα τακτικής, γιατί έτρωγε κόντρα επίθεση για γκολ. Α, δηλαδή πάνω στην τακτική να του σκοτώσουμε τον άλλο να πεθάνει τελώς. Όχι, είπαμε να πεθάνει σιγά. Του σκύθηκε το καλτσόν. Τι έπαθε? Τι λες μου, ρε? 10 μέρες Είναι έτσι. το παλικάράκι τώρα αρχίζει και παίζει μπάλα και μου λέει Και 10 λάθη δεν παίζει ρόλο. Κόκκινη. Σοβαρά μιλάς. Χειρότερο χτύπημα ήταν από τον Γεωργιάδη. Γιατί ήταν εσκεμμένο. Ο Γεωργιάδη δεν ήταν εσκεμμένο. Κατά λάθος ήταν του Γεωργιάδη. Κατά λάθος ήταν. Περνούσε το τρένο από εκεί. Του Γεωργιάδη ήταν ηθελημένο, τρίτο λεπτό. Η μπάλα ήταν. Εγώ διαφωνώ. Δεν κινδύνευε ο Πάουκ από Πού ήταν η μπάλα αλλού? Στο κέντρο του Στο κέντρο ήταν. Στο κέντρο ήταν. Πλάγια γραμμή ήταν. Και πήγε να πάρει την μπάλα. Πήγε να διεκδικήσει την μπάλα. Αυτή το Βιτόλο είχε πρόθεση, ρε. Έλα ρε. Ο ορισμός της κόκκινης κάρτας είναι. Να μιλήσω λίγο για αυτό τώρα. Από μπάλα επειδή όμως λίγο ξέρετε. Ένα λεπτό. Και τιμωρήθηκε και ο διαιτητής από τον Παναγιώτη. Τα προβλήματα αυτός. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό ρε. Η ουσία είναι ότι στο τρίτο λεπτό ένας τιμωρήθηκε και ο άλλος δεν τιμωρήθηκε. Πώς δεν τιμωρήθηκε? Κίτρινη κάρτα πήρε. Πήρε κάρτα. Τι κάρτα? Κίτρινη. Δεν άκουσε. Σε παρακαλώ. Εξήγησε του γιατί δεν άκουσε και δεν κατάλαβε. Δεν κατάλαβες. Συγγνώμη λίγο. Γιατί δεν επικαλούνται οι κύριοι οι υπεύθυνοι και αρμόδιοι που ευαισθητοποιήθηκαν στη θέση του Γεωργιάδη, στην περίπτωση του Γεωργιάδη, γιατί δεν ευαισθητοποιήθηκαν φέτος και στην περίπτωση του κύριου Βιτόλου? Δεν ακούς. Αυτό σου λέμε δεν ακούς. Όχι δεν ακούω. Δεν ακούς. Αυτά που θέλετε. Ο ένας πάει πειθαρχικό γιατί δεν τιμώρησε καν με κάρτα. Ο άλλος τιμώρησε. Αυτό σου λέμε δεν καταλαβαίνεις. Έτσι λέει ο κανονισμός. Να τον αλλάξω εγώ τον κανονισμό. Έτσι λέει ο κανονισμός. Ο άνθρωπος είναι τσεκούρι. Βρε, έτσι λέει ο κανονισμός. Πάνε του Χάροντα είναι. Εσύ ρε φίλε περίμενε. Και επίσης, μην μιλάτε όλοι μαζί. Και επίσης ο διαιτητής δεν τιμωρήθηκε στον ΠΑΟΚ Άρη, στο περσινό. Φυσικά, αφού όλο ο κόλπο ήταν, πώς θα τιμωρηθεί? Υπάρχουν λοιπόν διαφορές. Πάντως και οι δυο. Ρε φίλε, πριν 5 μήνες που ήσουν, γιατί δεν βγήκες να μας πει για τον Γεωργιάδη και τώρα σε πιάσε ο πόνος? Γιατί με τον Γεωργιάδη υπήρχε εξέλιξη. Τι εξέλιξη υπήρχε? Γιατί, ας είναι εξέλιξη. Γιατί δεν βγήκες να πεις αντιαθλητικό και πρέπει να τιμωρηθεί και σχεμένο? Γιατί δεν τα πες αυτά πριν 5 μήνες? Ήταν καλά τότε, Γιατί τιμωρήθηκε εδώ πέρα? Ποιος τιμωρήθηκε ρε φίλε? Βράσει για που τιμωρήθηκε. Γιατί δεν βγήκες να μας πεις ότι ήταν αντιαθλητικό και σκεμμένο? Τώρα σε έκοψε. Άκουσε με τώρα λίγο. Πάμε τώρα. Άκουσε με τώρα λίγο. Άκουσε το άλλο τώρα. Α, γυρίζουμε. Λοιπόν. Τι, κάνουμε καμιά εκπομπή γι' αυτό?